Νεογέννητο. Ναι. Εδώ τους κάνουμε φορές. Είναι νεογέννητος. Λίγων ημερών. Αν μπορείς κάνε το αμάξι στην άκρη, Γιώργο. Έλα, Ελία, από εδώ. Πρόκειται για ανήλικο σαπίτι, Malpolon insignitus η επιστημονική. Είναι ένα φίδι που γίνεται σχετικά μεγάλο, μάλλον αρκετά μεγάλο. Μπορεί να ξεπεράσει το 1,5 μέτρο. Πολύ γρήγορο φίδι, πολύ νευρικό, που σημαίνει ότι αν πλησιαστεί θα αρχίσει να στηρίζει δυνατά και να προσποιείται επίθεση για να σε διώξει, να σε τρομάξει για να σε αποθήσει. Με την ευκαιρία που το πετύχαμε και πάνω στο δρόμο, να πούμε ότι πρέπει πάντα να είμαστε προσεκτικοί και στο δρόμο. Σωστά, ακριβώς. Ήταν πάνω στο δρόμο ακίνητο, ούτε καν το είδαμε να κινείται, μάλλον είχε περάσει όλο αυτό το κομμάτι του δρόμου και σταμάτησε για κάποιο λόγο για λίγο, ή μάλλον είδε κίνηση και γι' αυτό σταμάτησε. Και η αλήθεια είναι ότι αν δεν ήσουν τόσο παρατηρητικός πάντοτε στο δρόμο για ζώα και ερπετά κυρίως, είναι πολύ δύσκολο να τον δει κάποιος, πολύ εύκολα θα μπορούσε να τον έχει πατήσει, είναι πολύ μικρούλης. Η αλήθεια είναι ότι πάντα έχω το νου μου πάνω στο δρόμο, πιο πολύ κοιτάω κάτω παρά ψηλά ή μακριά. Βέβαια έχω πρωτίστως το νου μου στο δρόμο για να υπάρχει ασφάλεια στην οδήγηση, αλλά πάντα κοιτάω το δρόμο για μικρά ζώα, γιατί είναι μικρά και πολλές φορές δεν τα βλέπουν οι οδηγοί και τα πατάνε. Οι δρόμοι είναι μια τεράστια παγίδα θανάτου για κάθε λογή ζώα, όχι μόνο φίδια, διάφορα ερπετά, αμφίβια, μικρά θηλαστικά, μεγάλα θηλαστικά, πτηνά, όλα τα ζώα που διασχίζουν το δρόμο κινδυνεύουν να πατηθούν από ένα διερχόμενο όχημα. Ιδιαίτερα τα ζώα που είναι αργά στη διάσκηση του δρόμου, όπως είναι τα άποδα ερπετά. Πολύ μικρός δεν είναι αυτός για σαπίτης, αυτό το άτομο. Ναι, είναι νεογέννητος, είναι λίγων ημερών. Είναι η περίοδος τώρα που διανύουμε που σχεδόν όλων των ερπετών τα αυγά σκάνε, οπότε βλέπουμε μωρά ερπετών παντού αυτή την περίοδο, έτσι. Βλέπουμε και πολύ συχνά σαύρες να περνάνε, οπότε πιθανότατα να κυνηγούσε κάποια σαύρα, γιατί σε αυτήν την ηλικία τρέφεται με μικρές σαύρες και μικρά σπόνδυλα. Έχουμε ξαναδείξει σαπίτι και μάλιστα ζευγάρι σαπιτών. Το αρσενικό γίνεται πράσινο, πράσινο-γαλάζιο, μερικές φορές γκρι, ενιαίο χρώμα όμως. Τα θηλυκά διατηρούν τα χρώματα των ανήλικων. Στα ανήλικα βλέπουμε ότι έχει μπροστά και κάτι σχέδια σαν μάσκα, αν δεις μπροστά. Με δάγκωσε. Δεν θα πάθεις κάτι, προφανώς. Θα σου πω αργότερα για το αν θα πάθω κάτι. Έχει κάποια σχέδια λοιπόν πάνω στο. Θα ξαναδαγκώσει πολλές φορές. Πάνω στο κεφάλι, τα οποία μοιάζουν με μάτια και πρόσωπο. Ενδεχομένως αυτό να είναι μιμητισμός για την αποτροπή θηρευτών. Ο σαπίτης είναι μεν δηλητηριώδες φίδι, έχει δηλητήριο, φέρει δηλητήριο, έχει αδένες με δηλητήριο, αλλά είναι οπισθόγλυφο, που σημαίνει ότι τα δόντια που εκχέουν το δηλητήριο είναι στο πίσω μέρος της στοματικής κοιλώτας, σε λίγο αναποτελεσματική θέση θα έλεγα. Δηλαδή ακόμα και να σε δαγκώσει θα πρέπει να μασίσει πολύ καλά σε λεπτά σημεία για να μπορέσει να σε πετύχει με εκείνα τα δόντια που βρίσκονται πίσω. Και αφετέρου το δηλητήριο τους είναι ασθενές. Δηλαδή στον άνθρωπο δεν μπορεί να προκαλέσει σοβαρές βλάβες. Τώρα εμένα αν με δαγκώσει, όπως με δάγκωσε και πριν, με δάγκωσε και τώρα, εν τω μεταξύ τώρα νιώθω τα δόντια, τα πίσω δόντια που σου έλεγα, τα νιώθω τώρα ότι μου τα έχει μπήξει μέσα. Που σημαίνει ότι μου πέτυχε αποτελεσματικό δάγκωμα, έχει μάλλον εγχύσει και δηλητήριο μέσα στο δέρμα μου αυτή τη στιγμή. Το δηλητήριο, όπως είπα και πριν, του σαπίτη είναι ασθενές, δεν μπορεί να σου προκαλέσει σοβαρές βλάβες. Μπορεί να προκαλέσει σε πολύ ασθενείς οργανισμούς έντονο κνισμό και τοπικό πρίξιμο για λίγες ώρες. Σε πάρα πολύ ευαίσθητους οργανισμούς να προκαλέσει και κάποια συμπτώματα πυρετού για λίγες ώρες, κάτι τέτοιο. Το πιο σημαντικό που πρέπει να ανησυχώ εγώ τώρα που με δάγκωσε δεν είναι το δηλητήριο, όσο η πιθανότητα να έχω μολυνθεί. Βέβαια, εγώ είμαι εμβολιασμένος για το βακτήριο του τετάνου, αλλά θα μπορούσε να μου μεταφέρει και κάποιο άλλο παθογόνο, έτσι, κάποιο άλλο βακτήριο, μέσω του δείγματος. Κάθε ζώο που με το δάγκωμά του λύει το δέρμα μας, το τρυπάει, το σκίζει, υπάρχει μια πιθανότητα να μας περάσει κάποιο παθογόνο, γιατί στα δόντια τους
συνήθως στα άγρια ζώα και στα ήμερα βασικά υπάρχουν κάποια βακτήρια. Έτσι. Κάποια από αυτά μπορεί να είναι παθογόνα για εμάς. Οπότε αυτό θα πρέπει να με ανησυχεί εμένα τώρα και όχι τόσο το δηλητήριο. Πάντως έχω δαγκωθεί πάρα πολλές φορές από τέτοια ζώα και δεν έχω πάθει το παραμικρό. Γι' αυτό και δεν με βλέπεις τόσο ανήσυχο. Ο σαπίτης βέβαια για να σε δαγκώσει, σε αντίθεση με την οχιά, θα πρέπει να τον πιάσεις, να τον κυνηγήσεις δηλαδή, να τον πιάσεις, να τον πατήσεις κάπως εσκεμμένα. Γιατί η οχιά κρύβεται, προσπαθεί να κρυφτεί χρησιμοποιώντας το καμουφλάζ της, μένει ακίνητη και μπορεί ακούσια να την πιάσεις και να σε δαγκώσει γιατί φοβήθηκε, ένιωσε απειλή. Ο σαπίτης με το που σε βλέπει εξαφανίζεται, είναι ταχύτατο φίδι. Οπότε είναι πάρα πολύ δύσκολο να σε δαγκώσει, πόσο μάλλον σε λεπτά σημεία και να σε μασίσει τόσο καλά όσο μάσησε εμένα τώρα για να σου περάσει το δηλητήριο. Όπως έχουμε πει, η οχιά είναι αργοκίνητο φίδι, βασίζεται στο καμουφλάζ της, γι' αυτό και μένει ακίνητη όταν βλέπει κάποιον θηρευτή να πλησιάζει. Και εκεί γίνονται τα ατυχήματα. Δηλαδή, αν δεν τη δούμε κι εμείς, ή μπορεί να την πατήσουμε, ή μπορεί να βάλουμε τα γυμνά μας χέρια μέσα σε ένα θάμνο να κόψουμε μια ντομάτα. Δηλαδή, συνήθως σε αγροτικές εργασίες γίνονται αυτά τα ατυχήματα. Αυτά τα φίδια είναι πολύ δύσκολο να δαγκώσουν άνθρωποι, γιατί με το που μας βλέπουν, καπνός. Είναι φοβερά γρήγορα φίδια, είναι ταχύτατα. Ένα χαρακτηριστικό του σαπίτη είναι ότι όταν τον βλέπουμε από μακριά, συνήθως σηκώνει το κεφάλι σαν κόμπρα και επιβλέπει την περιοχή. Έχει φοβερή όραση. Και αυτό είναι λογικό, γιατί οποιοδήποτε ζώο μπορεί να αναπτύξει μεγάλες ταχύτητες, χρειάζεται καλή όραση. Οπότε σηκώνει το κεφάλι σαν κόμπρα και επιβλέπει. Και μερικές φορές μπερδεύει κάποιος και νομίζουν ότι ξαφνικά είδανε μια κόμπρα σε ελληνικό έδαφος και λένε πώς βρέθηκε. Ή αλλιώς μπορεί να είναι και πλαστική που τις βάζουν για πλάκα. Καλά, το έχουμε και αυτό το φαινόμενο πολύ συχνά τώρα τελευταία. Και τρέχουμε να μαζέψουμε κόμπρες που δεν υπάρχουν. Σε φωνάζω να μαζέψεις κόμπρες, ναι, οι οποίες είναι πλαστικές. Ναι. Φανταστικό. Τέλειο. Λέω να το αφήσουμε, μην πλατιάζουμε άλλο για τον σαπίτη. Μπορώ μια φορά να αφήσω εγώ ένα φίδι κάτω. Ναι, μην τρομάξει να σε δαγκώσει. Ευκαιρία επειδή είναι μικρό, γι' αυτό. Ναι, αλλά δαγκώνει συνέχεια. Μην εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, πάρε, αν σε δαγκώσει θα νιώσεις κάποιες βελονίτσες μικρές. Μην τρομάξει. Κλείσει το χέρι σου όμως γιατί θα φύγει, είναι σαπίτης. Δηλαδή κάτω το απαλά. Δες τα σχέδια πάνω στο κεφάλι που λέγαμε. Που μοιάζουν πρόσωπο, ναι. Πάλι θέλει να δαγκώσει. Να το μασάει. Τα πίσω δόντια δεν ξέρω αν με βρήκανε τώρα. Πριν με βρήκανε, είδες που έχει. Φαίνονται κιόλας τα Τώρα θα δαγκώσει εμένα, Ηλία, απασχόλησε. Όχι, εσένα δεν θα σε δαγκώσει έτσι όπως κάθεσαι. Εντάξει, οκ. Μόνο ότι κινείται τώρα τον απασχολεί. Τα μάτια του σαπίτη είναι πολύ χαρακτηριστικά, είναι μεγάλα, τοποθετημένα μπροστά στο κεφάλι και έχει μονίμως ο σαπίτης αυτό το θυμωμένο ύφος, το θυμωμένο βλέμμα. Που δεν έχει να κάνει με τη διάθεση του ζώου, αλλά με το σχήμα των υπερόφρυων τόξων. Αυτά τα φρύδια που έχει πάνω από τα μάτια. Και φαίνεται τρομακτικός και από την πάνω μεριά του, ίσως για τα πτηνά που το βλέπω από πάνω. Ενδεχομένως να είναι αυτό, ναι, δεν ξέρουμε σίγουρα, αλλά η μάσκα αυτή δίνει ένα τέτοιο θυμωμένο look επίσης. Αν το καλοσκεφτείς, και οι άνθρωποι, οι πρωτόγονοι, οι φυλές και όλα αυτά προσπαθούσαν να μιμηθούν θυμωμένα βλέμματα. Ακριβώς. Μάτια μεγάλα, ίσως οι θηρευτές από πάνω να νιώσουν μια αποτροπή αν δουν αυτό το πράγμα που μοιάζει με πρόσωπο. Βέβαια το συναντάμε στα ανήλικα του είδους. Τα ανήλικα χάνουν αυτά τα σχέδια. Μένουν λίγο ανεπαίσθητα στα θηλυκά μόνο. Είναι πολύ ωραίο ζώο, ακίνδυνο θεωρείται για εμάς, έτσι, ουσιαστικά. Λόγω του ενδεχόμενου μόλυνσης, το ζώο αυτό δεν μπορεί προσωπικά για μένα να συμπεριληφθεί στα επικίνδυνα ζώα, μόνο και μόνο από το ενδεχόμενο μόλυνση σε περίπτωση δείγματος, γιατί ακόμα και ο σκύουρος, αν σε δαγκώσει, όχι ακόμα και ο σκύουρος, εκεί να δεις μόλυνση που θα πάθεις αν σε δαγκώσει ένας σκύουρος. Θα έλεγες ότι ένας σκύουρος είναι επικίνδυνο ζώο? Όχι. Άρα και εγώ δεν μπορώ να συμπεριλάβω αυτό το ζώο στα επικίνδυνα. Έτσι, επειδή όταν το πιάσω θα με δαγκώσει και υπάρχει ένα ενδεχόμενο μόλυνσης. Εγώ το έπιασα, φυσικά και θα με δαγκώσει. Είναι ένα άγριο ζώο, έτσι. Να το αφήσω εγώ λοιπόν. Άφησε όταν θέλεις, ναι. Θα έλεγα, άνοιξε το χέρι σου λίγο πιο ψηλά. Να φύγεις στην άκρη του δρόμου. Βλέπεις, έχει το νου του. Υπάρχουν περιπτώσεις που έχω δει σαπίτη στη μέση του δρόμου και επειδή θέλαμε να πάρουμε μετρήσεις από αυτό το ζώο, έπρεπε να τρέξω να το πιάσω και μόλις έφτανα δίπλα του να βλέπεις ένα τέτοιο ζώο να πετάγεται μέχρι τέτοιο ύψος. Τάγκ, επιτόπια και μετά να φεύγει. Το κάνει για να σε τρομάξει.